Γεια σας. Εδώ έχουμε το νέο μοντέλο της DYU, το V1. Πρόκειται για ένα καταπληκτικό ηλεκτρικό ποδήλατο πολύ καλής ποιότητας, όπως άλλωστε και όλα τα προϊόντα της DYU. Η συγκεκριμένη έκδοση είναι η Full με όλα τα έξτρα και περιλαμβάνει και συναγερμό. Προειδοποιεί και στη συνέχεια με ηχητικό και οπτική ένδειξη ενημερώνει και αποτρέπει. Το συγκεκριμένο ηλεκτρικό ποδήλατο βγαίνει σε 3 χρώματα: σε κόκκινο, σε μαύρο και σε λευκό. Το πλαίσιο του είναι τύπου V, εξού και το όνομα του μοντέλου V1. Είναι εξ ολοκλήρου μεταλλικό όλο το πλαίσιο και τα φτερά. Πολύ στιβάρη κατασκευή. Είναι αναδιπλούμενο το τιμόνι. Τραβώντας το κλιπ εδώ πέφτει το τιμόνι προς τα κάτω τα πεντάλ είναι αναδιπλούμενα. Υπάρχει ένα πολύ ποιοτικό stand για τη στήριξη του. Η τροχή του είναι 12 ιντσών και όπως βλέπετε περιλαμβάνει δισκόφρενα εμπρός και πίσω. Επίσης αμορτισέρ πίσω και αμορτισέρ μπροστά, και σε συνδυασμό με αυτή την καταπληκτική σέλα οποιαδήποτε ανομαλία στο δρόμο την εξαφανίζουν. Για τη σέλα δεν έχω λόγια. Καταπληκτικής ποιότητας και αυτή, με πολύ παχύ υλικό και πολύ μαλακιά.
ενεργοποιείται πατώντας τον μπουτόν εδώ. Έχουμε τις ενδείξεις της μπαταρίας. Το γκάζι είναι εδώ, κανονικά. Το τιμόνι ρυθμίζεται ως προς την κλίση από εδώ. Υπάρχει κόρνα και υπάρχουν και φώτα LED εμπρός. Και πίσω. Καθώς και ενδείξεις stop, πατώντας είτε το πίσω είτε το εμπρός φρένο. Πάρα πολύ καλή ποιότητα κατασκευής, το τονίζω. Πριν από κάποια χρόνια είχα δοκιμάσει ένα από τα πρώτα μοντέλα της εταιρείας DYU. Αν θυμάμαι καλά, το D1. Μπορείτε να το βρείτε στο κανάλι μου στο YouTube. Και είχα μείνει πραγματικά έκπληκτος, δεν το περίμενα. Το δε συγκεκριμένο μοντέλο, το πρώτο, το D1, το έχει κάποιο συγγενικό μου πρόσωπο. Δεν ξέρω πόσα χιλιόμετρα το έχει κάνει και ακόμα συνεχίζει χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Με τις ίδιες μπαταρίες, με το ίδιο μοτέρ, χωρίς να χρειαστεί κανένα ανταλλακτικό. Εκπληκτικό. Νομίζω στην πρώτη φάση της παρουσίασης δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Ασφαλώς και θα ακολουθήσουν δοκιμές στο δρόμο. Θα το δούμε και στην πράξη. Συμπεριφορά, αυτονομίες. Και θα επανέλθουμε το συντομότερο δυνατόν. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και σας ευχαριστώ πολύ.